Καλημέρα σας. Ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι πάνω στις φάσεις που ζούμε όταν ανακαλύπτουμε, συνειδητοποιούμε για την ναρκισσική διαταραχή, όταν το ψάχνουμε λίγο παραπέρα, η ανακάλυψη δηλαδή, έτσι, οι φάσεις της ανακάλυψης, να το ονομάσω έτσι. Είμαι σίγουρη ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου όταν πω ότι τα βιώματά μας μέσα από την αρχιστική αυτή σχέση, είτε είναι γονική, είτε είναι ζευγαριού, είτε είναι αφεντικό, οτιδήποτε, αλλοιώνουν σε μεγάλο βαθμό το χαρακτήρα μας, αλλοιώνουν τα συναισθήματά μας. Νιώθουμε έναν ανεξήγητο θυμό, έχουμε απροσδιόριστες εκρήξεις, αντιδράμε εύκολα, είμαστε αρκετά ευαίσθητοι, συναισθηματικά ευαίσθητοι. Άλλοι πάλι μπορούν να είναι εκφραστικά αυθόρμητοι, άλλοι όχι. Ή να είμαστε και τα δύο, αλλά στις ανάλογες δηλαδή περιπτώσεις, άλλες φορές έτσι, άλλες φορές αλλιώς. Είμαστε αρκετά παρορμητικοί στις αντιδράσεις μας, στο να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Ο συναισθηματικός μας κόσμος βρίσκεται σε μια συνεχόμενη σύγχυση. Επικρατεί μια ανασφάλεια, δυσκολευόμαστε να παίρνουμε αποφάσεις και να εμπιστευόμαστε την κρίση μας, δυσκολευόμαστε να εμπιστευόμαστε τη διαίσθησή μας, αμφιβολία για τις δυνατότητές μας, δυσκολευόμαστε να νιώθουμε ασφάλεια, δυσκολευόμαστε να βάζουμε όρια, έχουμε μπερδεμένα συναισθήματα για το τοξικό άτομο αυτό που είναι στη ζωή μας και μας έχει εγκλωβίσει σε μια σχέση όπου συνέχεια αμφισβητούμε για την πραγματικότητα και αναρωτιόμαστε μήπως φταίω εγώ, μήπως έκανα κάτι, μήπως παρερμηνεύω τα πράγματα. Εδώ λοιπόν πιστεύω ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων. Ή ανήκουμε στην κατηγορία ανθρώπων που μέσα από αυτή την τοξική σχέση μουλαρώνουμε και γινόμαστε σκληρόπετσοι, φοράμε δηλαδή αυτή την πανοπλία άμυνας, η οποία μας αλλάζει και καταλήγει να μας κάνει ίδιους σαν και αυτούς. Καταλήγουμε δηλαδή στο καλούπι του θήτη. Ή ανήκουμε στην άλλη κατηγορία, που αντιστέκονται σε αυτού του είδους κατάληξης, που αρνούνται να συμμετέχουν στην επανάληψη του κύκλου κακοποίησης. Εκείνοι που με πείσμα θέλουν να αλλάξουν τα δεδομένα. Εκείνοι που θα κοιτάξουν βαθιά μέσα τους και θα παραδεχτούν τυχόν ψεγάδια και ατέλειες στον εαυτό τους. Εκείνους που επιλέγουν την αλλαγή και αποδέχονται τη ραγισμένη τους πλευρά, αντί να την καμουφλάρουν, υιοθετώντας καταστροφικούς, τοξικούς, αμυντικούς μηχανισμούς, ο οποίος συμπεριλαμβάνει άρνηση, προσβολή και προβολή, μετατόπιση ευθυνών και κυρίως εκδικητικότητα. Αν ανήκουμε στη δεύτερη ομάδα, δηλαδή αυτών που αρνούνται να αντιμετωπίσουν το δικό τους ναρκισσιστικό, το δικό τους το προσωπικό ναρκισσιστικό τους τραύμα, σαν κάτι το ντροπιαστικό ή κάτι που μαρτυράει ένδειξη αδυναμίας, αλλά το αποδεχτούμε, τότε μας δίνουμε και το περιθώριο να το δουλέψουμε. Και με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε
να αφήσουμε αυτό το ναρκιστικό τραύμα να μεταμορφωθεί σε ναρκιστική διαταραχή. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω? Όλα ξεκινάνε από ναρκιστικό τραύμα. Πόσες φορές αναρωτηθήκαμε γιατί εγώ που έχω ζήσει τόσα δεν έχω καταλήξει να είμαι σαν το γονιό μου? Γιατί άλλοι που έχουν αδέρφια, έτσι, 2 αδέρφια μεγαλώνουν στο ίδιο σπίτι? Γιατί ο αδερφός μου έγινε ίδιος με τον πατέρα μου, με τη μάνα μου που έχει τη διαταραχή μιλάμε, και εγώ το παλεύω? Τι είναι αυτό? Αναρωτιόμαστε πολύ συχνά, τι είναι αυτό που κάνει τη διαφορά? Πιστεύω πραγματικά ότι η διαφορά όλη είναι στο ποια κατηγορία ανθρώπων ανήκουμε. Στη μία ή στην άλλη. Δεν γίνεται να ανήκεις στη μία και να έχεις την κατάληξη της άλλης, ή να ανήκεις στην άλλη ομάδα και να έχεις την κατάληξη της μίας. Εκεί που ανήκετε, αυτή την κατάληξη θα έχετε. Είναι στο χέρι σας. Έρχεται λοιπόν η μέρα που για όσους εμάς που ανήκουμε στη δεύτερη ομάδα ανθρώπων, που λόγω της αναζήτησης που θέλαμε να κάνουμε, έτσι, για να μάθουμε την αλήθεια, για να κατανοήσουμε, φτάνουμε στο σημείο που μπροστά σε αυτό το βίντεο, το πρώτο βίντεο, μπροστά σε αυτό το πρώτο κείμενο, το πρώτο άρθρο, ή παρακολουθήσαμε για πρώτη φορά μια συζήτηση πάνω στον ναρκισσισμό, το οποίο νιώσαμε σαν μια λάμψη μέσα στο τούνελ, σαν το φως, εκείνο το φως στο τούνελ. Και εκεί μπαίνουμε στο δρόμο της έρευνας. Η έρευνα που θα κάνουμε, η καταβρόχθηση πληροφοριών που θα κυνηγήσουμε. Και εκεί γεννιούνται διάφορα συναισθήματα. Είναι οι φάσεις της, λέω εγώ. Περνάμε από διάφορες φάσεις. Σε κάποιες ίσως να κολλήσουμε. Όχι όλες τις ίδιες, ο καθένας ανάλογα με τα πάθη του, τις ανάγκες του, τα βιώματά του, θα κολλήσει σε κάποιο σημείο. Όταν ανακαλύπτεις για όλα αυτά τα θέματα, για τη διαταραχή και για όλα αυτά τα θέματα γύρω από τη διαταραχή, για όλες αυτές τις συμπεριφορές και τις τακτικές, μέσα από αυτό το ψαχτήρι δεν προσπαθούσα να καταλάβω πια μόνο τη μάνα μου. Συνειδητοποιούσα ότι μπορούσα να καταλάβω πολύ κόσμο. Μπορούσα να καταλάβω καλύτερα τον εαυτό μου. Μπορούσα να καταλάβω τι επιπτώσεις έχουν οι συμπεριφορές μου πάνω στα παιδιά μου ή στους ανθρώπους γύρω μου. Όπως τι επιπτώσεις είχε η συμπεριφορά της μάνας μου απάνω μου. Τι μπορούσα να διορθώσω, τι έπρεπε οπωσδήποτε να διορθώσω. Αυτή τη δουλειά που δεν κάνει ένας ναρκισσιστής και μετά χάνει το τρένο, έχει φύγει η δυνατότητα να κάνουν κάτι. Γιατί όπως είπα και πριν, το ναρκισσιστικό τραύμα, το οποίο το έχουμε βιώσει όλοι μας, ο ναρκισσιστής δεν καταλήγει ναρκισσιστής χωρίς ναρκισσιστικό τραύμα. Εμείς, παρόλο που δεν καταλήγουμε ναρκισσιστές, όμως πάλι έχουμε ναρκισσιστικό τραύμα, αλλά το αντιμετωπίσαμε, το κοιτάζουμε, το παραδεχόμαστε. Και έτσι εξελισσόμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση και όχι προς το κατήφορο. Λοιπόν, θα κάνω μικρά βιντεάκια
με τις φάσεις αυτές, μιλώντας για τις φάσεις αυτές,